Πάμε να δούμε τα ανακλαστικά άλλων. Πετάει το τσεκούρι στο μπαλόνι και το αποφεύγει. Απίστευτο. Εδώ βλέπουμε κάποιον πάει να τρακάρει και ο άλλος πιάστηκε από το σίδερο. Wow! Κάντε like και subscribe αν δεν θέλετε να τα πάθετε αυτά. Εδώ βλέπουμε κάποιον. Πω, αυτό είναι κακό και βούτυξε ο άλλος μέσα στη θάλασσα. Εδώ βλέπουμε. Όπα! Ο Ρονάλντο 2! Πάει, η τούρτα σώθηκε. Καλέ, πόσο γρήγορα τα πιάνει αυτός. Αλλά πρέπει να είναι στο άθλημά του, οπότε λογικό. Ω! Πάει να πέσει το παιδί! Ω! Απίστευτο, αυτός πρέπει να είναι σίγουρο πατέρας της χρονιάς. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εδώ βλέπουμε η γάτα. Όχι, ένα ποντίκι. Καλέ, πόσο γρήγορα το πιάσε. Όπα! Τι γίνεται εδώ κάνουν ολόκληρο σοου. Και ο τρίτος. Απίστευτο. Για να δούμε εδώ το ελάφι όμως.